Και τώρα θέλω να περάσουμε στον Αντιπεριφερειάρχη, τον κύριο Μπλέτσα, για να γίνουμε λίγο πιο συγκεκριμένοι. Να μας μιλήσει για ένα παράδειγμα εδώ, τοπικό, της Δυτικής Ελλάδας, τη λίμνη Τριχονίδα και τη δουλειά που έχει γίνει εκεί. Καλησπέρα και από μένα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με καλέσατε. Θέλω να σας δώσω συγχαρητήρια για όλη αυτή τη δράση, για όλη αυτή την εκδήλωση. Είναι εξαιρετική. Βγάζουμε πολύ σημαντικά συμπεράσματα. Θα μου επιτρέψετε λίγο να το ανοίξω για τη χωροταξία και να έρθω στην Τριχονίδα ως παράδειγμα. Η χωροταξία είναι ακριβώς, ο χωροταξικός σχεδιασμός είναι ακριβώς αυτή η αναγκαία συνθήκη για να πετύχουμε ένα διτό στόχο. Αφενός την προστασία του περιβάλλοντος μέσω της οργάνωσης του χώρου και του καθορισμού των χρήσεων γης και αφετέρου βεβαίως μέσω της μακρόπνοης ανάπτυξης, η οποία όμως θα πρέπει να έχει αειφόρο χαρακτήρα. Το τελευταίο χρονικό διάστημα πρέπει να ξέρετε ότι γίνεται στη χώρα μας μια πολύ μεγάλη μεταρρύθμιση, μια μεγάλη διοικητική μεταρρύθμιση, που είναι το περιβόητο πρόγραμμα Κωνσταντίνος Δοξιάδης, που εκπονείται από το Τεχνικό Επιμελητήριο Ελλάδος. Πρόκειται για την εκπόνηση σχεδίων, τοπικών πολεοδομικών σχεδίων και ειδικών πολεοδομικών σχεδίων για όλη τη χώρα, που θα καθορίσει τη ζωή μας για τα επόμενα 50-100 χρόνια. Μέσω αυτού των σχεδίων αυτών μπορούμε να πετύχουμε πολύ σημαντικά πράγματα, όπως είναι η ανάδειξη και η αξιοποίηση όλων των αναπτυξιακών χαρακτηριστικών της περιφέρειάς μας, η χωρική διάρθρωση κάθε παραγωγικού τομέα και κλάδου που υπάρχει, αλλά βεβαίως και η προστασία τόσο του περιβάλλοντος όσο και της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Το πρόβλημα με τον χωρικό σχεδιασμό που μέχρι τώρα η χώρα μας δεν είχε σε μεγάλο βαθμό είναι ξεκάθαρο και φαίνεται παντού. Νωρίτερα στην προηγούμενη συνεδρία που ήταν για τον τουρισμό, αναφέρθηκε ξεκάθαρο ότι δεν έχουμε χωροταξικό για τον τουρισμό. Κάτι που είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα και το αν είχαμε θα αποτελούσε μια τεράστια όθηση στην ανάπτυξη της χώρας μας. Επίσης, δεν έχουμε χωροταξικό σύγχρονο για τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Κινδυνεύουμε, ενώ προωθούμε ανανεώσιμες πηγές, δηλαδή μια πράσινη ενέργεια, να αντιμετωπίσουμε ανάποδα προβλήματα λόγω της υπερσυγκέντρωσης τέτοιων υποδομών και καταστροφής του περιβάλλοντος λόγω αυτών των υποδομών που υπάρχουν. Που αυτό οφείλεται ακριβώς στο γεγονός ότι δεν έχουμε χωροταξικό ή ότι έχουμε συγκρούμενες χωροταξίες, συγκρούμενες χρήσεις γης. Εγώ κατάγομαι από την Ετωλοκαρνανία, έχουμε το ζήτημα, για παράδειγμα, του χωροταξικού για τις εκθειοκαλλιέργειες, που σκοντάφτει πάνω στον τουρισμό, που σκοντάφτει πάνω στην κύψη της παραγωγικότητας, που σκοντάφτει στη ΣΑΠΕ. Είναι λοιπόν η ώρα, προκειμένου να μπορέσουμε να προχωρήσουμε σωστά και οργανωμένα μέσω του συνολικού χωροταξικού σχεδιασμού που θα γίνει στη χώρα. Και να έρθω λοιπόν σε αυτό το πολύ σημαντικό που, όπως το είπατε, για την λίμνη Τριχονίδα. Η λίμνη Τριχονίδα είναι ένα πολύ σημαντικό τοπόσιμο και είναι ένα σημείο στο οποίο μπορεί να υπάρξει πραγματικά αυτό που λέμε στη χώρα μας βιώσιμη ανάπτυξη. Εκεί, εκτός από το ειδικό περιβαλλοντικό σχέδιο, πολεοδομικό σχέδιο που εξελίσσεται αυτή τη στιγμή, εξελίσσεται και η ειδική περιβαλλοντολογική μελέτη από το Υπουργείο Υποδομών, από το Υπουργείο Περιβάλλοντος για τις περιοχές Natura. Στον παρόδο, η λίμνη Τριχονίδα είναι λοιπόν σημαντική περιοχή Natura. Ταυτόχρονα, είχε τρέξει το προηγούμενο διάστημα την περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος μαζί και με άλλους φορείς, όπως ήταν ο Δήμος Αγρινίου, ο Δήμος Θέρμου και το Τεχνικό Επιμελητήριο, που είχα την τιμή να είμαι πρόεδρος μέχρι πρότινος στην Ετωλοκαρνανία, για μια στρατηγική μελέτη για τη λίμνη Τριχονίδα και πώς θα μπορούσε αυτή να αναπτυχθεί. Είναι λοιπόν πολύ σημαντικό αυτά τα τρία πολύ ουσιαστικά εργαλεία, δηλαδή το ειδικό χωρικό, η ειδική περιβαλλοντική μελέτη, αλλά και η στρατηγικό σχεδιασμό της περιφέρειας, να μην έχουν αντικρουόμενες καταστάσεις και να μπορέσουμε στο επόμενο διάστημα να πετύχουμε αυτό που ουσιαστικά θέλουμε, το οποίο είναι η βιώσιμη ανάπτυξη της περιοχής. Για να πούμε ορισμένα πράγματα περισσότερο και να δώσω κάποιες πληροφορίες ακόμα, μέσα από το στρατηγικό σχεδιασμό που έκανε η περιφέρεια, προκύπτει ότι αυτές οι χρήσεις, οι οποίες θα ήταν ουσιαστικές, είναι οι δραστηριότητες του εναλλακτικού τουρισμού, οι εγκαταστάσεις με αυστηρούς περιβαλλοντολογικούς όρους και στοχευμένους θεματικούς χώρους αναψυχής, η ανάπτυξη αθλητικών υποδομών, οι οποίες έχουν ως στόχο το υδατικό περιβάλλον και το περιβαλλοντολογικό αποτύπωμα της περιοχής, η δημιουργία χώρων πολιτισμού που έχει να κάνει με τις παραδοσιακές ανθρωπογενείς δραστηριότητες της περιοχής και με την φυσική ιστορία, καθώς και υποδομές οι οποίες θα μας φέρουν πιο κοντά στα πολύ σημαντικά σημεία που έχει η λίμνη Τριχονίδα.
Για την περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος, η περιοχή της λίμνης Τριγωνίδας αποτελεί πρώτη προτεραιότητα. Είναι στον πυρήνα της δραστηριότητάς μας από εδώ και στο εξής. Θα αξιοποιήσουμε αυτά τα σημαντικότατα εργαλεία που μας δίνει η χωροταξία αφενός, αλλά και η ειδική μελέτη, η περιβαλλοντολογική μελέτη, και πιστεύουμε ότι μπορεί να αποτελέσει πραγματικά ένα πρότυπο βιώσιμης ανάπτυξης για όλη τη χώρα.